μεγάλο στομάχι. Και εδώ είναι ο εγκέφαλος. Για να χορτάσουμε λοιπόν, δύο λύσεις υπάρχουν. Ή γεμίζω το στομάχι μέχρι επάνω, να σκάσω στο φαΐ δηλαδή που είναι λάθος, ή το γεμίζω μέχρι τη μέση, με σωστό συνδυασμό, ώστε να επέλθει εγκεφαλικός κορεσμός. Και αυτό το έχουμε πάθει όλοι. Αν πάμε σε κάποια ταβέρνα και φάμε ένα κεφτεδάκι, ψωμί, σαλάτα, πιούμε νερό και αργήσει παραγγελία κανένα κοσάλεπτο. Δεν νιώθουμε εκεί πολλές φορές ότι σκάσαμε? Το νιώθουμε. Απαντάω μόνος μου. Αν και πολλές φορές ξανατρώμε. Τι γίνεται λοιπόν εδώ στο σώμα? Πάρα πολύ απλά. Εάν αυτό είναι το πιάτο μας, πρωί, μεσημέρι και βράδυ, θέλουμε να περιέχει τα εξής. Κάτι φρέσκο, για να πάρουμε βιταμίνη C και μαγνήσιο. Στο φρέσκο ανήκουν όλα τα φρούτα, τα λαχανικά, η χυμή και τα αποξηραμένα φρούτα, τα λαχανικά, τα μαγειρεμένα, όπως φασολάκια, παραδείγματος. Τους το εξηγούμε. Θέλουμε το πιάτο μας να περιέχει υδατάνθρακα, κατά προτίμηση ολικής άλεσης, για να πάρουμε βιταμίνες του μπλέγματος Β. Στον υδατάνθρακα ανήκει το ψωμί, το ρύζι, τα μακαρόνια, τα όσπρια, κοινόα, φαγόπυρο. Και θέλουμε το πιάτο μας να περιέχει και πρωτεΐνη. Στην οποία πρωτεΐνη ανήκει έτσι εύκολα ότι κολυμπάει, πετάει, περπατάει και τα παράγωγά. Άρα λοιπόν, από εδώ και στο εξής, έχουμε ένα διαφορετικό κώδικα επικοινωνίας και αποκαλούμε αυτό το πιάτο τριάδα. Και θέλουμε μία τριάδα το πρωί, μία τριάδα το μεσημέρι και μία τριάδα το βράδυ. Γιατί? Η πρωτεΐνη έχει αμινοξέα. Τα αμινοξέα δεσμεύονται από αυτά τα συστατικά και τότε κάνουν πρωτεΐνη στο σώμα. Δηλαδή, ορμόνες, κύτταρα, αντισώματα και εμείς. Υπάρχει όμως ένα αμινοξύ που λέγεται τριπτοφάν